Γεια σας παιδιά, Κώσικ εδώ και είμαστε σήμερα εδώ στο σημερινό βίντεο. Γιατί πρώτον, γιατί πήραμε το Pro Pass. Δεύτερον, γιατί έχουμε Luckiest Day. Και επειδή θα πάρουμε πάρα πολλούς brawler. Έχουμε unboxing εδώ, πήραμε το Plus, πιο Pro Pass, το Plus πήραμε. Θα πάρουμε 5.000 plus. Και έχουμε και τον buff εκεί. Ποιο να πάρουμε? Ας πάρουμε τη Sam στο Gadget Buff. Το πήραμε. Gadget Buff για τον άλλος. Πάμε, λοιπόν, ξεκινάμε. 1000 coins, 100 gems και πάμε στα 134 gems. Το skin key, πολύ σημαντικό. Δεν θα πάρουμε κάτι ακόμα. 1000 blinks και άλλο key εδώ πέρα. Πάλι θα πάρουμε 5.000 blinks. Και τα blinks μας πάνε στα 12.000. Brawler key, το πρώτο μας brawler key. Το πρώτο μας pin. 3.000 coins, 10 gems, 1.500 power points. Πάρα πολλά blinks, credits, blinks, κάρτες, blinks, credits, player icon, 500 εδώ. Παιδιά, σήμερα ξεκλειδώνουμε kit case, 500, 1000 spray, όλα αυτά. Και παιδιά, με αυτό το κλικ θα πάρουμε case. Όχι ακόμα, εντάξει. Με αυτό το κλικ παίρνουμε case. Όχι ακόμα. Ωραία, λοιπόν. Άλλο ένα κλικ και παίρνουμε case. Ετοιμαστείτε, ο πρώτος Ultra Legendary Brawler έρχεται τώρα. Πήραμε κάθε case. Γι' αυτό έχεις κάνει like, subscribe, σχόλια. Γι' αυτό, παιδιά. Μπορεί να πάρουμε και την ίδια, δεν ξέρω. Θα πάρουμε πρώτα τους ψιλοβλαχιούλες και μετά ξεκινάνε τα καλά. Έχουμε εδώ 7.000, όλα τα πράγματα, όλα τα καλά. Εδώ παίρνουμε. Και το άλλο brawler εκεί που θα πάρουμε Mythic Brawler. Και ήρθε η ώρα. Ποιο να πάρουμε? Για πείτε. Εγώ λέω να πάρουμε άλλη. Είστε παιδιά να πάρουμε άλλη? Να τη δοκιμάσουμε λίγο. Τι opening έχουμε κάνει ρε παιδιά? Όχι, από εδώ πηγαίνει κιόλας. Πήραμε την άλλη. Έχουμε πάρα πολλούς brawlers. Έχουμε πάρει. Συνεχίζουμε εδώ. Λέτε να το προχωρήσω το pass. Να πάρω κι άλλο σκηνική. Άντε, το προχωράω για εσάς. Και μας έχουν μείνει 44 gems. Και άλλα 2.000 παιδιά. Τα blinks μας είναι πάρα πολλά. Και άλλο σκηνική. Το golden brawl θα το πάρουμε. Και έχουμε και legendary stardrop. Και τώρα ξεκινάνε τα ωραία παιδιά. Έχουμε πάρει όλο το pass. Πάμε να πάρουμε εδώ πέρα. Τι είναι όλα αυτά? Έχει από όλα τα pass παιδιά skins. Τι λες τώρα? Παιδιά, εγώ προφανώς θα πάρω από το Mundial. Θα πάρουμε το Keeper Jean, γιατί μου αρέσει παιδιά.
Α, και μας μένει ακόμα ένα, παιδιά, για να πάρουμε άλλο skin. Υπάρχει κάτι να θέλει ένα, εκτός από δύο, όχι. Θα πάρουμε και του Καρλ, αναγκαστικά. Και ήρθε η ώρα για το opening. Παιδιά, ξεκινάμε με πάρα πολύ χαϊπαρισμένος. Λοιπόν, ξεκινάμε Stardrop. Rare. Stardrop. Super Rare. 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 Epic. Ωραία το Megabox στο τέλος. Ουφ. Έχουμε τα Chaos Drop τώρα. Ξεκινάμε πρώτο Chaos Drop. Πήγαινε Mythic. Όχι. Ωραία. Epic. Δεν πειράζει. Άλλο και άλλο. Super Rare αυτό. Και ήρθε η ώρα για το Megabox και μετά το Legendary Stardrop. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Δεν αποσβήνει, δεν πειράζει. Και το Legendary Stardrop. Kenji. Όχι, Star Power. Εντάξει, Star Power. Έχουμε τη Luckiest Day, έχουμε πάρει Brawlers. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα εδώ πέρα. Real bad. Τώρα δεν με ενδιαφέρει κάτι πολύ από εδώ. Θα κρατήσω τα 17.000 blinks μου. Πάμε να κάνουμε update case προφανώς. Forgive me, but it must be done. A little win, a little chaos. Max level. Θα πάμε να πάρουμε... Τι? Ποιο πρέπει να πάρω? Βασικά, να πάμε και έναν άλλον Power 11 πρώτα. Θα πάμε τον Kid που τον θέλω σίγουρα για Prestige. Θα κάνουμε και λίγο update την άλλη. Ωραία, και πάμε να πάρουμε Forgive me, gadget. I'm not used to violence. Ποιο να πάρω, ρε παιδιά? Πάρω αυτό. Θα πάρω και Star Power. Ωραία, και τα άλλα θα τα κρατήσω. Όχι ρε φίλε, δεν πήρα Hyper Charge. Τόσο ωραία. Παιδιά, δεν πήρα Hyper Charge. Πω τρελή βλακεία. Ωραία, δεν πειράζει. Ας παίξουμε λίγο έτσι. Έχουμε και άλλα εδώ πέρα να ανοίξουμε. Τρελό opening. Τρελό όμως. My, such rude company today. Served. Ice strike. Fun. Simple. Smash. But keep trying. Another soul fades into darkness. Όπου δεν το κάνω. A gentle lesson. A little win. A little chaos. Όχι, πέθανα. Τέταρτος, δεν πειράζει. Συν 8, πάμε λίγο. 2 και 11. Πήγε Mythic. 2 Mythic. 2 Mythic. Mythic! 500 πόνους θα χρειαζόμαστε. Πήγε Epic, εντάξει, δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Κάτι θέλω να κάνω εγώ τώρα. Αν είναι να πάω εδώ.
Και να βάλω τον case. Πάμε, συνεχίζουμε. Ξέχασα να αλλάξω τον Berry, δεν πειράζει. Graceful entrance. Είδε πως τον damage cover. This is really your best. Too soon, too weak, too gone. I remain humbly grateful. A gentle wind like the wind. Anyone can get lucky. Too weak, too gone. We fight like sweet tea. Πρώτη. Είδαμε case. Coins. Όχι. XP doublers. Ωραία, δεν πειράζει. Βρήκα κάτι που μπορώ να κάνω. You fight like weak tea. 22 more gems. Γιατί? Ωραία, και έχουμε 81 brawlers. Πάμε να βάλουμε το golden brawl. Πού είναι τα καινούργια, πού τα βρίσκω? Να βάλουμε. Ήθελα βασικά Wait till I tell the kids. να βάλω δύο. Ωραία. Και συνεχίζουμε. Ωραία παιδιά, δίκαιο έπαιξε το πρώτο. Legendary! Δείτε πως πηγαίνει η Ultra. Όχι, ωραία, ένα Legendary. Πάμε. Star Power για τον Kit. Οκ. Not bad. Συνεχίζουμε. Ωραία. Συνεχίζουμε. Πάρε το video. Και επιστρέφουμε με τα 2 μεγα. Αποφάσισα να παίξω λίγο Brawl Ball. Fan out, everyone. I struggle, but my freedom must endure. Γκολ, το έβαλα. Please, let us end this gently. Well played. Oh no. Το φάγαμε. Δεν ξέρω πόσο καλά θα πάει αυτό. My mistake. I should dodge better. Ωραία, τρόλαρα λίγο. Πάμε. 2 Megabox. 9, 8 να σβήνει, παιδιά. Star Power Frank. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Άλλο ένα. 11! Δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό. 5 να αποσβήνει. Ωραίο skin αυτό. Μ' άρεσε αυτό το skin. Ωραία. Και δείτε λίγο για ένα coin. So much chaos. So little calm. Έλα παιδιά, εντάξει, πήραμε, χάζεσα. Έχω ακριβώς 0 coins. Τέλειο.
Πάμε. Για να δούμε. So much chaos. So little calm. Such violence. Easy goal. Graceful entrance. Παιδιά, έκανα, μόνο εγώ το είδα. Είδατε πόσο πολύ damage έκανα. Έκανα 9.000 damage. I will cherish this moment quietly. Και έχω φορές και το hyper charge. Just a scratch. But keep trying. I kill time harder than this. Είμαι λίγο άχρηστος, είναι η αλήθεια. I can fix you. Όχι. Anyone can get lucky. Your Ωραία, δείτε. story ends here. Πω! Τι τους έκανα. Deeper than steel. Άχρηστη τέλεια. Ωραία, πάμε. Τέλεια. Λίγο ακόμα για να πάρω και κάποια Mega Quest. Επιστρέφω σε ένα λεπτό. Επέστρεψα. Όλοι είχαμε 0. Κάναμε τα Mega Quest. Και 2.000 συν 500 έχουμε πάρει. Και κάποια gems. Θα το αναβαθμίσουμε. Παιδιά, είναι πολύ αργό. Παιδιά, είναι skin. Είναι skin για την πόλη. Ωραία. Έβγαλα τα λεφτά μου. Όχι. Σίγουρα. Ωραία, λοιπόν. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Μην ξεχάσεις να κάνεις like, subscribe γιατί ξόδεψα 10 ευρώ για όλο αυτό.